Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Εδώ έχω και τον αδελφό μου. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, περιμένουμε να φορτώσει ο συνήθως. Εμένα μου έχει φορτώσει. Ωραία. Όχ, Κώσα. Του χάρτη έχει μπλοκάρει. Τέλος πάντων, αν θέλετε μπορώ να σας δείξω τα skins μου. Εδώ έχουμε διάφορα. Uncommon, Common, Rare, Epic. Έχουμε και αυτά τα Legendary και τα δύο Special. Δεν πληρώνω γενικά εγώ. Έλα, Κωνσταντίνο, πάμε. Έχουμε κανένα wheel να κάνουμε. Δεν έχουμε κανένα, δεν πειράζει. Εδώ τα missions. Θα βάλω τον... Εδώ το έχω κάνει completed. Πάμε, Κώστα. Και τώρα θα παίξουμε μια πίστα μαζί με τον Χάρη, τον αδελφό μου. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα αρχίσουμε. Περιμένετε. Μπαίνει στο πάρτι. Ωραία. Και αρχίζουμε. Όχ. Παιδιά, sorry αν αργήσω, πω τουαλέτα. Λογικά θα χάσει το πρώτο λόγο. Λογικά, δεν ξέρω. Τι λες, αγόρι? Βλακίες λέει, απλώς θέλει να σας κάνει να γελάσετε. Βλακίες λέει, θέλει να σας κάνει να γελάσετε. Σκοτώνεται μόνο του επειδή κάνει και καλά πως πάει τουαλέτα. Αυτό είναι μια ξεγωμένες μου πίστες. Ωραία, εγώ πέρασα, παιδιά. Ήμουν στην τουαλέτα, τι να κάνω. Τι να κάνω. Βλακίες λέει να σκάλα γελάστε, παιδιά. Γι' αυτό κάντε ένα subscribe, ο Χάρης σας σκέφτεται. Τώρα στα αλήθεια πήγα τουαλέτα, χωρίς πλάκα. Ναι. Ωραία, ο Κωστής όπως πάντα δεν ξέρει τα μπλικάρεις. Ξέρω τι Παίζει κάνετε. χάλια. Ναι. Είναι Ναι. πιο χάλια και από χάλια. Γι' αυτό σε έκανε και στο blog τα όταν παίζαμε μαζί. Τι λες. Την αλήθεια. Μετά να παίζουμε μπλοκ μαζί. Δεν το πιστεύω ότι έχασα έτσι. Πάρτο. Που κάνεις και το μάγκα. Πρώτο έχασες. Έλα. Ναι, σε έχασα από τον πρώτο γύρο, τι εννοείς. Όχι ρε, μπορεί να χάσα από τον τελευταίο. Ωραία, λοιπόν, θα βάλουμε μια πίστα. Παιδιά, ακούστε λίγο. Ενοχλητικό. Αν καταλάβετε τι είναι, γράψτε στα σχόλια. Όχ, Κωνσταντινέ, κοίτα λίγο. Έχει κάτσει καπάκι. Ο παπάς το κάτσε καπάκι. Easy. Ωραία, εντάξει. Εγώ δεν Αν χάσω. Και όσοι δεν με ξέρετε, είμαι φίλος του Βαγγέλη. Είμαστε και οι δύο. Εγώ δεν έχω κάνει. Γιατί είχα κάνει ένα βίντεο και μου ζητούσε να κάνω... να βάλουμε τηλέφωνο. Ναι. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, όπως και λάκι νομίζω θα περάσουμε. Κι εγώ Είμαι σχεδόν πρώτος.
Αν μπορούσα να κάνω βίντεο, βλέπετε. Ευχαριστώ, γριά. Ελά. Μια γριά μου το Για έκανε. μια στιγμή νόμιζα πως ήμασταν Μπρε. 8 άτομα έπρεπε να περάσουν για μια στιγμή νόμιζα. Κι εγώ. Έλα, πέρασες. Και φταίει κόσια. Τι κάνω. Βλέπω αυτή την νοσοκόμα. Εγώ. Σκατά μπουέ. Μπουέ. Να τον δελτιάρω δεν πρόκειται να περάσει. Ναι, στους κύβους. Έλα. Όλοι είναι. Γριά είναι. Μπουέ. Έχασε. Σίγουρα. Και έχασε. Πάρε. Ριπ νοσοκόμα. Ριπ. Είχαμε. Easy, Κώστα, θα σε σκίσω. Oh, let me down. Όχι. Let me down. Αυτή η πίστα είναι χάλια. Το Block Έχω Dust βαλίτσα, θα σου πετάξω βαλίτσες. μ' αρέσει το Block Dust και το Laser Tracer, αλλά μαζί αυτά τα δύο είναι χάλια πίστα, μιλάμε. Παιδιά, αν έχετε δει το skin μου, πείτε μου. Εντάξει. Δεν σας λέμε ποιο είναι το skin μου. Λογικά ξέρετε γιατί βλέπετε από του αδερφού μου. Γράψτε στα σχόλια και θα το δούμε. Μπρε. Όχι, δεν με Τι κάνω. ένας να χάσει. Εγώ έχασα. Έλα. Και αυτά λες ότι είσαι καλύτερος μου. Όχι ρε φίλε. Έκανα double jump. Λοιπόν. Τελικός. Έλα τυχερή, φεύγω. Είμαι καλός σε αυτή την πίστα. Φεύγω. Τελειώνει. Θα δω τι θα κάνω. Πρόσεχε να με χάσεις από μόνος σου. Θα με νικήξω εδώ βόμβιτσα. Πόρτο. Ήδη έχουν χάσει 2 άτομα, τη φάση. Πετάξω μια βαλίτσα σε αυτό το μπούμπα του γουρούνι. Περιμένετε. Όχι! Παιδιά, έχω αρχίσει και ανησυχώ. Έλα, τελείω. Α, τώρα είδατε και το skin μου. Παιδιά, στέλνω στον... Πόρτο, όχι! Τι έκανε ο άλλος, δεν τον είδατε. Όχι, θα μείνω εγώ τέλος ένας. Πάω να του ρίξω μια βαλίτσα μπας και γίνει κάτι. Αυτός είναι σε καλό σημείο. Ωχ, τώρα αρχίζουν τα επικίνδυνα. Λοιπόν, εγώ είμαι σε κακό σημείο, αυτός είναι... Τυχερό είναι σε πολύ καλό σημείο. Το πιστεύω αυτό που έκανα. Είσαι άλλο. Το ξέρω. Μπε. Μου κόλλεις. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας, bye bye guys. Μόνο ένα βίντεο.